φωτογραφικός κόσμος στον ελληνικό χώρο του όχι μόνο σας γνωρίζει αρκετά καλά από την εκπαιδευτική σας δραστηριότητα και ως φωτογράφος τεχνικών τη δραστηριότητά σας. Παρ' όλα αυτά, θα θέλαμε να μας πείτε με δύο λόγια σύντομα εσείς ο ίδιος πώς προσδιορίζετε τον εαυτό σας και ποια είναι η σχέση σας ή την εξέλιξη στην φωτογραφία. Ξεκίνησα να ασχολούμαι με τη φωτογραφία σοβαρά περί τα μέσα της δεκαετίας του 70. Στη συνέχεια εγκατέλειψα το επάγγελμα που έκανα τότε, που ήταν η δικηγορία, και ασχολήθηκα μόνο με τη φωτογραφία, με διάφορες ιδιότητες. Αρχικά, μάλιστα, είχα σκεφτεί να φτιάξω και ένα μαγαζί με φωτογραφικά είδη, το οποίο το έφτιαξα και μετά από καιρό το έκλεισα, γιατί δεν ήταν αυτό που ήθελα. Αλλά με απορρόφησε κυρίως η διδασκαλία της φωτογραφίας. Άρα, αν με ρωτήσει κανείς μία ιδιότητα δική μου, θα πω είμαι δάσκαλος φωτογραφίας. Φυσικά είμαι φωτογράφος, διότι ειδικά στη φωτογραφία δεν μπορείς να είσαι δάσκαλος αν δεν φωτογραφίζεις κιόλα. Αλλά είμαι φωτογράφος επειδή περνάω καλά και μου αρέσει πολύ και το αγαπάω. Και λόγω της διδασκαλίας ασχολήθηκα πολύ με το γράψιμο και έβγαλα βιβλία για να βοηθήσω τους μαθητές μου να έχουν μόνιμα αυτά που τους λέω στα μαθήματα. Στην πορεία έφτιαξα ένα σωματείο στην Αθήνα εδώ και 27 χρόνια που λέγεται Φωτογραφικός Κύκλος, με τη λογική ότι όλοι οι φίλοι και οι μαθητές και όσοι αγαπούσαμε αυτό το είδος φωτογραφίας με το οποίο ασχολούμαι, είναι αμαρτία να μην είμαστε παρέα, να μην μοιραζόμαστε τα έξοδα και να μην ανταλλάσσουμε απόψεις. Λίγο πολύ αυτή είναι η σύντομη φωτογραφική μου ιστορία. Πιστεύετε ότι μπορούμε να προσεγγίσουμε τη φωτογραφία ως τέχνη με την παραδοσιακή και συμβατική έννοια του όρου? Είναι κάτι διαφορετικό από τις υπόλοιπες τέχνες? Φυσικά είναι κάτι διαφορετικό και κάθε τέχνη διαφορετική από την άλλη, ενώ όλες έχουν τον βαθύτερο ίδιο στόχο. Δεν υπάρχει παραδοσιακή έννοια, κάθε τέχνη έχει τη δική της παράδοση. Η φωτογραφία έχει μικρή ιστορία, γιατί γεννήθηκε στην αρχή της βιομηχανικής εποχής, αλλά παρόλα αυτά και η φωτογραφία κουβαλάει, θέλοντας και μη, όλες τις άλλες τέχνες από τότε που ξεκίνησε ο κόσμος. Άρα είναι και αυτή μια μορφή. Ο ένας μπορεί να τη φέρνει πιο κοντά στη ζωγραφική, ο άλλος, όπως είμαι εγώ, πιο κοντά στην ποίηση, αλλά είναι μια μορφή τέχνης που δανείζεται από τις άλλες και που δίνεται στις άλλες. Αλλά για μένα φυσικά πρέπει κανείς να τη σκέφτεται ως μια ανεξάρτητη, με τους δικούς της νόμους και πειθαρχίες τέχνη. Αλλά βεβαίως μην ξεχνάμε ότι η φωτογραφία έχει πάρα πολλές εφαρμογές που υπάρχουν και στις άλλες τέχνες. Απλώς στη φωτογραφία είναι πιο πολλές και πιο γνωστές στο ευρύ κοινό. Δηλαδή και ο Μπογιατζής χρησιμοποιεί χρώματα και η τηλεόραση χρησιμοποιεί μηχανές και φακούς και τραγούδια υπάρχουν απλώς για να διασκεδάζεις, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει και μια μορφή σε όλα αυτά που είναι καλλιτεχνική. Και η φωτογραφία έχει αυτές τις πολλές εφαρμοσμένες μορφές και έχει και την πλευρά της τέχνης. Η εκτίμηση ενός φωτογραφικού έργου ακολουθεί κάποια σαφή καθολικά κριτήρια που πολλές φορές έχουμε δει ότι εφαρμόζονται σε άλλες τέχνες? Υπάρχουν σε όλες τις τέχνες καθολικά κριτήρια και γενικής φύσεως και ειδικής σε σχέση με αυτόν που κάνει την κρίση. Δηλαδή ο καθένας από εμάς κουβαλάει μέσα του αταλάντευτα κριτήρια, αλλά και πολλά που είναι εντελώς προσωπικά δικά του. Αυτά λοιπόν θα τα εφαρμόσει και στην περίπτωση της φωτογραφίας. Μόνο που η φωτογραφία έχει και τα δικά της κριτήρια που αυτοί που ασχολούνται με άλλες τέχνες δεν μπορούν να τα ξέρουν. Όπως εγώ, παρόλο που είμαι μέσα στον χώρο της τέχνης, τις περισσότερες τέχνες δεν τις γνωρίζω με τον τρόπο και το βάθος που γνωρίζω τη φωτογραφία ή τον κινηματογράφο, άρα αποφεύγω να εκφέρω γνώμες για άλλες τέχνες που μπορεί να τις απολαμβάνω, αλλά τις οποίες δεν γνωρίζω σε βάθος. Επομένως, είναι λογικό να σταματάει κανείς και να λέει μου φαίνεται κάτι ενδιαφέρον, αλλά δεν το γνωρίζω. Δυστυχώς στη φωτογραφία αυτό γίνεται σπανίως, όλοι θεωρούν ότι είναι κάτι τόσο απλό και τόσο εύκολο, που δεν είναι αλήθεια, που εκφέρουν γνώμη. Ενώ πιστεύω δεν θα εξέφερα γνώμη τόσο εύκολη για την κλασική μουσική ή για τη ζωγραφική ή για άλλες τέχνες ή για τον χορό. Δηλαδή χρειάζεται να γνωρίζει κανείς σε βάθος κάτι για να μπορεί να έχει μια βαρύνουσα και σοβαρή γνώμη. Ως εκ τούτου, ποιος είναι αυτός που δικαιούται ή έχει την εξουσία να κρίνει ένα έργο τέχνης? Όλοι έχουν την εξουσία στο μέτρο των γνώσεών τους. Δηλαδή κανείς δεν θα πει είμαι
άσχετος από το μηδέν, αλλά όσο πιο πολύ προχωράει κάποιος, τόσο πιο πολύ αντιλαμβάνεται ότι βλέπει πιο βαθιά αυτό που είναι μπροστά του. Επομένως, ο καθένας σε όλες τις τέχνες δημιουργεί μια κλίμακα, ας το πούμε έτσι, κριτικής ικανότητας. Νομίζω ότι όλοι όσοι μας ακούν και έχουν ασχοληθεί με τη φωτογραφία θα ξέρουν πολύ καλά ότι τώρα βλέπουν πολύ πιο καλά μια φωτογραφία από ό,τι όταν πρώτο ξεκίνησαν και αγοράσαν μια μηχανή. Άρα μετράει η γνώση και ο τρόπος που περνάει για την κριτική μας ικανότητα. Ποιος εκφράζεται μέσα από μια φωτογραφία, μια καλλιτεχνική φωτογραφία? Ο καλλιτέχνης, ο θεατής μπορεί να εκφράζεται. Μια κοινωνία, ένας λαός, ένας πολιτισμός, μια ιστορική περίοδος. Το πρώτο που είπες, ο καλλιτέχνης εκφράζεται, ο καλλιτέχνης δημιουργεί. Από εκεί και πέρα, ένας καλός θεατής, ένας θεατής ο οποίος είναι ανοιχτός και ενεργητικός θεατής, με τη σειρά του θα επικοινωνήσει με τη φωτογραφία, θα νιώσει συγκινήσεις και θα γίνει και αυτός, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, ένας δημιουργικός θεατής. Οι κοινωνίες δεν εκφράζονται μέσω της τέχνης. Οι άνθρωποι εκφράζονται μέσω της τέχνης και φυσικά οι άνθρωποι ως άτομα δημιουργούν μια κοινωνία, αλλά ως άτομα, όχι ως ένα πρόσωπο σύντομο. Πώς μπορούμε να δούμε τη φωτογραφία για εσάς περισσότερο, ας πούμε, τι είναι? Είναι ένα παράθυρο, ένας καθρέφτης, μια εναλλακτική πραγματικότητα, μια νέα πραγματικότητα? Είναι, για να χρησιμοποιήσω την πολύ ενδιαφέρουσα έκφραση που χρησιμοποιήσατε, είναι και παράθυρο και καθρέφτης. Άλλοτε περισσότερο το ένα, άλλοτε περισσότερο το άλλο. Στην καλύτερη περίπτωση και τα δύο μαζί. Είναι πάντα μια νέα πραγματικότητα. Αν δεν είναι νέα πραγματικότητα, εμένα προσωπικά μου είναι αδιάφορη. Δηλαδή, αν απλώς αποτυπώνει την υπάρχουσα, είναι ένας σύνδεσμος με την πραγματικότητα. Είναι μια φωτοτυπία της πραγματικότητας, αλλά δεν είναι μια δημιουργία. Επομένως, για μένα, αν δεν υπάρξει μια φωτογραφική πραγματικότητα, είναι απλώς μια γέφυρα που με πάει εκεί που μου θυμίζει την άλλη, την γνήσια πραγματικότητα. Και αυτό δεν με ενδιαφέρει. Έχετε μιλήσει και παλιότερα για τη διάσταση του χρόνου στη φωτογραφία. Πόσο σημασία έχει ο χρόνος, πώς εκλαμβάνεται ο χρόνος, πώς μεταμορφώνεται ο χρόνος στη φωτογραφία. Μπορείτε να μας πείτε δύο λόγια για αυτή την ιδιαιτερότητα της φωτογραφίας? Είναι καλά, η έννοια του χρόνου και του χώρου είναι κάτι που απασχολεί όλες τις τέχνες, ειδικά ο χρόνος. Αλλά στη φωτογραφία είναι, θα έλεγα, και η πρώτη ύλη της φωτογραφίας. Έτσι. Αυτό που κάνει κανείς με μια φωτογραφία είναι να επιλέγει προσωπικά και αυθαίρετα ένα κομμάτι χώρου και ένα κομμάτι χρόνου. Ο χρόνος με τη φωτογραφία επιμικρύνεται στο διηνεκές. Δηλαδή αυτό είναι και που τρομάζει, αν θέλετε, τους πρωτόγονους λαούς που βλέπουν τον εαυτό τους σε μια φωτογραφία, ενώ δεν τους τρομάζει τόσο να τον βλέπουν σε ένα ζωγραφικό πίνακα. Γιατί η φωτογραφία έχει αυτό που λέει απλά ο κόσμος, σταματάει το χρόνο. Αυτός ο χρόνος δεν σταματάει, επιμικρύνεται η κίνηση που εχμαλωτίζει η φωτογραφία, γίνεται αιώνια. Αυτό είναι φιλοσοφικά μια πολύ, θα έλεγα ακόμα και τη λέξη άγρια πραγματικότητα φωτογραφική. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτό το χρησιμοποιούμε. Δηλαδή στη φωτογραφία έχουμε το χώρο, το χρόνο, την πραγματικότητα του θέματος που φωτογραφίζουμε και την παρέμβαση του φωτογράφου, ο οποίος μεταμορφώνει αυτά τα τρία πράγματα που είπα σε μια δική του πραγματικότητα, που χωρίς αυτό δεν θα υπήρχε. Μια συμβουλή, μια προσέγγιση η οποία θα μπορούσε να βοηθήσει ανθρώπους που ασχολούνται, που έχουν ξεκινήσει να ασχολούνται τώρα με την καλλιτεχνική φωτογραφία. Πριν απ' όλα να μην παρασέρνονται από μόδες. Γιατί οι μόδες είναι πολύ δυνατές λόγω του διαδικτύου πια, επιβάλλονται οι μόδες και η μόδα εκ των κακό της σου αφαιρεί την όποια πιθανότητα έχεις να βγάλεις προς τα έξω αυτό που πράγματι είσαι. Θα ακολουθείς καλύτερα ή χειρότερα μία μόδα. Δεύτερον, να αγαπάνε πολύ τη φωτογραφία και να την εμπιστεύονται. Τρίτον, να καλλιεργούνται. Δηλαδή, παράλληλα με τη φωτογραφία, να δουλεύουν το μυαλό τους, το πνεύμα τους, τη σκέψη τους. Διότι αν δεν τα δουλεύεις αυτά, δεν έχεις τι να βάλεις μέσα στη φωτογραφία. Και από εκεί και πέρα να μην σκέφτονται με στόχους περιορισμένους. Δηλαδή, έχω κάτι να κάνω τώρα, αύριο μεθαύριο. Να βάλουν τη φωτογραφία σαν την ποίηση μέσα στη ζωή τους και να πορεύονται παρέα με αυτή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία.